Να είναι δεμένοι πιστάγωνα με tie wrap και να είναι γονατισμένοι, ταπεινωμένοι στο έδαφος, ενώ ο υπουργός του Ισραήλ είναι από πάνω τους και τους ταπεινώνει ακόμη παραπάνω. Γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα, για να δείξουμε την αλληλεγγύη μας. Βρισκόμαστε χιλιάδες στο Πάρκο Ελευθερίας, έτοιμοι να κάνουμε την πορεία μας και την συγκέντρωσή μας έξω από την Ισραηλινή Πρεσβεία για να διαμαρτυρηθούμε για τις χθεσινές εικόνες και την παράνομη κράτηση των συντρόφων και των συντροφισσών μας στο λιμάνι του Ασντότ και το υποτιθέμενο ξεφτύλισμα που προσπάθησε να κάνει ο Υπουργός Ιταμάν Μπεν-Γκβίρ και τη συνεργασία φυσικά που έχει το ελληνικό κράτος με αυτό το σιωνιστικό μόρφωμα. Τηρηθούμε για την υποκρισία της ελληνικής κυβέρνησης και των κρατών της Δύσης που ενώ ξέρουν το πραγματικό πρόσωπο του Ισραήλ που το είδαμε και χθες ζωντανά, σιωπούν και επιτρέπουν σε αυτό το κράτος να προσπαθεί να καταπιέσει όλα τα γύρω κράτη όπως το Ιράν, το Λίβανο, τη Γάζα και τη Δυτική Όχθη. Δεν θα περάσει, δεν θα σταματήσουμε, θα συνεχίσουμε να πλέουμε μέχρι να σπάσουμε αυτόν τον παράνομο αποκλεισμό. Ελλάδα, χώρα της ντροπής, καλύτερα από το φως μαράς ο μυστής. Χώρα της ντροπής, καλύτερα από το φως μαράς ο μυστής. Θέλει γι' αυτό η Παλαιστίνη, πολύ καλά το ξέρει. Η Παλαιστίνη θα φτάσουμε στη Γάζα, ό,τι και να γίνει, τον δρόμο